Ο πρόεδρος της Αιγύπτου, Αμπντέλ Φατάχ Αλ-Σίσι, συνοδευόμενος από τους αρχηγούς και τους πρεσβύτερους των φυλών της Λιβύης, τον Αιγύπτιο Υπουργό Άμυνας, τον Γενικό Διοικητή των Ενόπλων Δυνάμεων, τον Αρχηγό Προσωπικού, καθώς και αρχηγούς των κύριων κλάδων των Αιγυπτιακών Ενόπλων Δυνάμεων, επιθεώρησε στρατεύματα στη Δυτική Αίγυπτο, κοντά στα σύνορα με τη Λιβύη και μέσω ομιλίας του που μεταδόθηκε από την τηλεόραση, απίφθινε αυστηρή προειδοποίηση προς τις δυνάμεις της κυβέρνησης Εθνικής Συμφωνίας, δηλαδή προς το GNA του Λίβιου Πρωθυπουργού Σάρατς, οι οποίες και υποστηρίζονται από την Τουρκία και που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στα περίπτωτα της πόλης της Σύρτης, ότι η ενδεχόμενη κατάληψη της συγκεκριμένης πόλης ή της Τζούφρα αποτελεί για την Αίγυπτο κόκκινη γραμμή. Τόνισε μάλιστα ότι οποιαδήποτε άμεση παρέμβαση της Αιγύπτου στη Λιβύη είναι πλέον σύμφωνη με τη διεθνή νομιμότητα, είτε με την αιτιολογία στο δικαίωμά της στην αυτοάμυνα, είτε με την αιτιολογία της απάντησης σε λήψη αιτήματος για βοήθεια από τη μόνη νόμιμη εκλεγμένη αρχή στη Λιβύη, η οποία είναι η Βουλή των Αντιπροσώπων. Μάλιστα, κατά τη διάρκεια της επιθεώρησης, ζήτησε από τα στελέχη των Αιγυπτιακών δυνάμεων να είναι έτοιμα να διεξάγουν επιχειρήσεις εντός των συνόρων ή, αν χρειαστεί, και εκτός των συνόρων της Αιγύπτου. Έτσι, με αφορμή αυτή την ομιλία, λίγο αργότερα, ο Μανσούρ Μπασίση, ένας εκπρόσωπος των λιβικών φυλών, ζήτησε από τον πρόεδρο Σίση να υπερασπιστεί και να προστατεύσει την κυριαρχία και τους πόρους της Λιβύης. Από την πλευρά του, ο GNA απάντησε δηλώνοντας ότι η Αίγυπτος μιλάει ξεκάθαρα για κήρυξη πολέμου στη Λιβύη. Να υπενθυμίσουμε ότι η Τουρκία έχει δηλώσει πως για να υπάρξει κατάπαυση πυρός και εκεχηρία στη Λιβύη, πρέπει οι δυνάμεις του Στρατάχη Χαφτάρ να αποχωρήσουν από την πόλη της Σύρτης και της Τζούφρα και οι περιοχές αυτές να εισέλθουν στον έλεγχο του GNA, δηλαδή της κυβέρνησης Σάρατς. Η Τουρκία φυσικά θέλει οι δυνάμεις της πλευράς Σάρατς να καταλάβουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερα τμήματα εδάφους στην περιοχή της Λιβύης και ειδικά το λιμάνι της Σύρτης που αποτελεί στρατηγικό σημείο και την περιοχή της Τζούφρα, καθότι πλησίον βρίσκονται και πάρα πολλές πετρελαιοπηγές. Σήμερα, τρεις από τις χώρες του Αραβικού κόλπου, η Σαουδική Αραβία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και το Μπαχρέιν, εξέφρασαν την υποστήριξή τους σε όλα τα μέτρα που η Αίγυπτος θα πάρει για να προστατεύσει την ασφάλειά της και τη σταθερότητά της από τις επιπτώσεις των εξελίξεων στη Λιβύη. Φυσικά, ο Αιγύπτιος πρόεδρος, έχοντας συγκεντρώσει κοντά στα σύνορα της Αιγύπτου-Λιβύης μεγάλες στρατιωτικές δυνάμεις, όπως μπορέσαμε τουλάχιστον να δούμε σε φωτογραφίες όπου φαίνονται εκατοντάδες τεθωρακισμένα άρματα μάχης και πολλά μαχητικά αεροπλάνα διαφόρων τύπων, καθώς και επιθετικά ελικόπτερα, θέλει κυρίως να κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου στις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες είναι φύλλα προσκύμενες στην Αίγυπτο, αλλά έχουν δώσει κατά κάποιο τρόπο το πράσινο φως στην Τουρκία, ώστε να συνεχίσει να βοηθάει τις δυνάμεις του GNA και αυτές να συνεχίσουν τις στρατιωτικές επιχειρήσεις στη Λιβύη για την ανακατάληψη όλο και περισσότερων εδαφών και να την πείσει να πάρει μια ξεκάθαρη θέση και να αντιληφθεί τη σοβαρότητα της κατάστασης προτού γίνει η Λιβύη μια νέα παρωταποθήκη όπου πολλές χώρες θα εμπλακούν στρατιωτικά. Τέλος, να επισημάνουμε ότι σύμφωνα με την ιστοσελίδα Global Firepower, η οποία κατατάσσει την στρατιωτική δυναμικότητα της κάθε χώρας, η Αίγυπτος βρίσκεται στην 1η θέση και έχει έναν από τους ισχυρότερους στρατούς στον κόσμο, ενώ η Τουρκία βρίσκεται στην 11η θέση της λίστας. Δυστυχώς, η στρατιωτική επέμβαση της Αιγύπτου στη Λιβύη, με πολύ μεγάλες όγκο στρατιωτικές δυνάμεις, φαίνεται ότι είναι ζήτημα ημερών, αν όχι ωρών. Και αν προσθέσουμε ότι στην περιοχή βρίσκονται και δυνάμεις της Τουρκίας, ίσως αυτό θα προκαλέσει μια ευρύτερη γενικευμένη σύραξη στην περιοχή και ειδικά μεταξύ των δύο αυτών χωρών.